στα ελληνικά και πάω λίγο αγγλικά ή αραβικά. Κάνουμε μπροστά όλες τις γλώσσες, νομίζω η γλώσσα που εμείς νιώθουμε σήμερα η ημέρα του Πάσχα είναι η γλώσσα της αγάπης. Είναι η γλώσσα της πίστης. Καλώς ορίσατε και καλό Πάσχα και Χριστός Ανέστη. Είναι με μεγάλη χαρά σήμερα και με μεγάλη περηφάνεια σας καλωσορίσω εδώ στην Αρχιεπισκοπή μας περιφέρεια. Είναι το σπίτι σας και είμαστε όλοι μια οικογένεια, γιατί η Εκκλησία σημαίνει οικογένεια. Και μάλιστα εγώ προσωπικά νιώθω περήφανος μπροστά αυτό το αποτέλεσμα που βλέπουμε, που είχατε. Ήσασταν πρώτοι ανάμεσα στην ΛΥΚ, ναι. Και για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι μια ομάδα από την κοινότητα μας, ο κλαμπ Κέντρος, και αυτό το κέντρος είναι πολύ συμβολικό για μας. Κέντρος. Σίδερος. Είναι κάτι σημαντικό. Είναι πρώτα για την ιστορία μας. Καρνουμπίν, Αγία Μαρίνα, Λίβανο, Κύπρο. Ιδιαίτερα Αγία Μαρίνα. Κέντρος, Αγία Μαρίνα. Και αυτό το μεγάλο σύμβολο, για να μην μιλήσουμε μόνο για την ιστορία, για τον παρελθόν, αλλά για τον παρόν και ιδιαίτερα για αύριο, για τον μέλλον, είναι πάντα σαν motivation. Τι είναι motivation? Είναι κίνητρο να συνεχίζουμε τις προσπάθειες μας για μια σύντομη επιστροφή, ελπίζουμε, στο χωριό μας, στην Αγία Μαρίνα μας. Γιατί αυτό είναι ο σκοπός. Και δεν έχει κάτι άλλο. Και όλα που κάνετε και όλα που κάνουμε όλοι μαζί, με ένα πνεύμα αγάπης, οικογένειας, ενότητας, πρέπει να έχει αυτό το σκοπό. Είναι η επιστροφή στα χωριά μας, στην Αγία Μαρίνα, στον Ασώματο, στην Καρπάσα και στον Κορμακί. Οι μέρες είναι ευλογημένες γιατί είναι Πάσχα. Και το Πάσχα είναι η γιορτή της ελπίδας. Ποτέ, σας παρακαλώ, να μην χάσουμε την ελπίδα. Ποτέ. Γιατί θέλουμε όχι μόνο τα χωριά μας, αλλά θέλουμε την Κύπρο μας να είναι πάντα σημείο ειρήνης και αδελφοσύνης σε αυτή την περιοχή. Όπου υπάρχουν πολέμους και προβλήματα και όπου υπάρχει μια άλλη λογική. Είναι η λογική του εγωισμού, του φανατισμού, αλλά η Κύπρο στην ιστορία της ήταν και πρέπει να είναι πάντα όαζης ειρήνης και αδελφοσύνης και συγχώρεσης. Αυτό το αποτέλεσμα που κάνατε, αυτό το επίπεδο που φτάσατε, είναι σημείο ελπίδας, είναι σημείο ειρήνης και είναι σημείο ότι οι Μαρινιώτες, αν θέλουν κάτι, μπορούν να το έχουν. Και εγώ είμαι σίγουρος, γιατί όπως εγώ είπα μερικές φορές και ξαναπώ σήμερα, μάλιστα
τα χωριά μας, η κοινότητα μας είναι στην καρδιά μου και είναι στα μάτια μου και είναι στην ψυχή μου και στην προσευχή μου, αλλά και στις προσπάθειες μου που κάνω με τον τρόπο μου. Ο καθένας έχει τον τρόπο του. Εγώ έχω τον τρόπο μου, αλλά αυτόν τον τρόπο είναι τρόπο αγάπης και είναι τρόπο σοβαρότητα και προσπάθειας. Γιατί εγώ από πριν, από η πρώτη μέρα που ήρθα, εγώ άρχιζα να κάνω το καθήκον μου. Δεν κάνω κάτι πλάς, κάνω που πρέπει να κάνω για τα χωριά μας, για την κοινότητα. Μάλιστα για την πνευματικότητα της κοινότητας και για να έχουμε έτσι πόρτες ανοιχτές και έτσι κάναμε μικρό βήμα και έχουμε λίγο ελπίδα όταν γιορτάζουμε κάθε 17 Ιουλίου την Αγία Μαρίνα στο χωριό. Ήταν εγώ ένιωθα ότι ο κόσμος έχασε την ελπίδα. Μου είπανε πάντα δεν θα βλέπουμε ποτέ το χωριό. Εγώ τους απάντησα σιγά σιγά μην χάσουμε την ελπίδα. Και έτσι με μικρό βήμα, με μικρή προσπάθεια η πόρτα ήταν λίγο ανοιχτή και θα συνεχίσουμε όχι μόνο η Εκκλησία, όλοι θα συνεχίσουμε αυτές τις προσπάθειες για να επιστρέψουμε στο χωριό μας και σε όλα τα χωριά μας. Το πιο σημαντικό είναι να είμαστε κοινότητα που και είμαστε μάλιστα που αφροντίζει τα προβλήματα με σοβαρότητα, με όραμα, με απόφαση, αλλά με αγάπη. Η αγάπη είναι όλα. Η αγάπη κάνει θαύματα. Όταν έχει αγάπη, όλα θα γίνουν. Και η γιορτή σήμερα είναι η γιορτή της αγάπης. Γιατί όταν εσείς στο ποδόσφαιρο you played, παίζατε με αγάπη, με ταπεινοσύνη, με σεβασμό, με cleverness, εξυπνάδα, είχατε ωραίο αποτέλεσμα. Είναι παράδειγμα αυτό. Δεν είναι κάτι αυτό, είναι μεγάλο παράδειγμα. Και με αυτόν τον τρόπο εμείς συνεχίζουμε να παίξουμε στον κήπο της ζωής με αυτόν τον τρόπο, με αυτό το πνεύμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχαρητήρια ξανά και είναι η μέρα μια ευκαιρία να χαιρετήσω τον αγαπητός μας, τον φίλος μας, ο κύριος Eliaim, the ambassador Eliaim. We thank you so much for your presence and your support. I know very well how our clubs respect you. You are supporting them. You are the main sponsor of our clubs, and in your presence, in your love, and through your support and through your sponsorship, you show not only a superficial sponsorship, but you show a love for the Maronites of Cyprus. And we are so grateful of what you are doing for our clubs, for our young people. And of course, we agree the role of our priests in a very particular way in this day, the priest of Aya Marina. We have here Father Yusuf Skandar, and we greet our abbot, Father Yusuf Lakotribis, and all the priests who serve Aya Marina and who serve the Maronite parishes and the Maronite community. And myself, in this occasion of Easter, I pray that we will have priests from our families, from our community, from our villages. This is a very deep tradition. We should keep it and we should work for it. And I greet
the Member of Parliament, Mr. Marius Mavridi, for your presence and your support and your role, not only among the Maronites, but on the level of Cyprus. We appreciate your presence and your mission in Cyprus. Sana Sint Khalidiriya, congratulations. نحن بنهني